Κυριάζει, μη μου πιάνεις το πουλί. Δεν μπορείς να με φτάσεις, δεν μπορείς. Είμαι ο Κυριαζής και σκάω προεδράρα. Μπαίνω μες στην τάξη και με λένε μπιάρα. Πλεύω τα λεφτά από το ταμείο και αγοράζω λουκανόπιτες. Δεν με νοιάζουν οι κόμενες, μόνο οι ουλουκανόπιτες. Μπαίνει και η Μάρθα στο δωμάτιο για να μου γλύψει το λουκανικό. Κυριάζει, μη μου πιάνεις το πουλί. Δεν μπορείς